κενά των άλλων παρατάξεων, κυρίως του κ. Χαρακίδη. Μπορείτε να συγκρίνετε τα κενά, είναι αυτά τα οποία λέω, ότι είπα θα πάω δύο παρατάξεις. Μία την πρώην δημοτική διοίκηση και μία κοινή δημοτική διοίκηση, μία για ένα πόρισμα το οποίο βρίσκεται στα χέρια του Δημάρχου και κοινή δημοτική αρχή για συγκάλυψη αυτού του πορίσματος το οποίο δεν γνωρίζει ο Δραβηνός λαός. Αν δεν γνώριζε ο Δραβηνός λαός τι πορίσματα βρίσκονται στο σιρτάρι του Δημάρχου και δεν οδεύσε προς τη δικαιοσύνη και ο ένας συγκαλύπτει τον άλλον, σας βεβαιώ ότι αυτή τη στιγμή θα είχαν αφανιστεί. Παρ' όλα αυτά, σε 3 μέρες εδώ που κάνουμε τον αγώνα, πιστεύω ότι ανατρέψαμε πολλά πράγματα, γνωστοποιήσαμε στην δραμηνή κοινωνία ότι εμείς διαφέρουμε από τους άλλους. Όχι στα λόγια, τα οποία λένε στους πολίτες. Εκατομμύρια, δεν φτάσαν τα 73 εκατομμύρια, τα οποία αυτά έργα, άμα θα διαπιστώσετε, δεν πήγαν στην ανάπτυξη την οποία ευαγγελίζονται ο κύριος Χαρακίδης αυτή τη στιγμή. Πήγαν σε συγκεκριμένους εργολάβους. Εκεί είμαστε κάθετα και αντίθετοι. Είπαμε θα εξετάσουμε το κάθε έργο. Έργο το οποίο έγινε, πώς ανατέθηκε, έγινε εργολαβία, ανάθεση, τι έγινε, τα πάντα με λεπτομέρεια και θα βγούμε στη δραμηνή κοινωνία. Την επομένη μέρα η θέση, η δημοτική μας αρχή αυτή την οποία, η παράταξή μας, η προοπτική για τη δράμα, η οποία τη δώσαμε και τον τίτλο, ξεφεύγω λίγο και σας τα λέω, δώσαμε τίτλο αυτό τον οποίο έχει χάσει ο λαός μας. Δεν έχει δηλαδή την ελπίδα, την αισιοδοξία που είχε, δεν έχει το ζήλο το οποίο έχει και βλέπεις τον μαραζώσαμε. Έρχεται σήμερα ο μόνος υποψήφιος δήμαρχος, αν συγκρίνεται στη δράμα, ο οποίος τους λέει είμαι η ελπίδα, είμαι η ανάπτυξη της πόλεως, είμαι αυτός που θα σας δώσει αυτά που χάσατε, ελάτε πλησίω μου και θα δείτε τη διαφορά από αυτά τα οποία σας λένε οι άλλοι. Εγώ δεν πήγα να τάξω σε κανένα δημοτικό μου σύμβουλο ότι θα τον κάνω αντιδήμαρχο. Εγώ δεν πήγα σε κανέναν αντιδήμαρχο να τον πω ότι θα σου δώσω σε κάποιον εργολάβο ότι θα σου δώσω την τάδε ανάθεση, αυτό που κάνουν οι άλλοι. Βλέπετε ότι συγκεκριμένοι εργολάβοι αυτή τη στιγμή στη δράμα εργάζονται και δεν πάμε πέρα από αυτούς. Οι δε εργολάβοι όμως έχουν ένα προσωπικό το οποίο είναι ολιγομελές. Εμείς κόβουμε την επομένη μέρα αυτό τον οφάλιο ρόλο των δημάρχων και εργολάβων και ξεκινάμε την ανάπτυξη με θεμελίωση, δηλαδή με θέσεις εργασίας προς όλους τους συμπολίτες μας. Αυτό που λείπει. Δηλαδή δεν θα πηγαίνει να σφραγίζει την κάρτα στο ΑΕΡ. Θα έρχεται να ζητάει, θα πηγαίνει να ζητάει πού θα πάει να εργαστεί την επομένη μέρα. Και φυσικά θα πείτε δεν υπάρχουν τα χρήματα τα οποία πρέπει ο κινητήριος μοχλός. Όταν υπάρχει ένα πρόγραμμα υπήρξε και κάποια δηλαδή σκέψη που θα τα βρούμε εμείς. Βασιστήκαμε πρώτα σε αυτά τα χρήματα τα οποία δημεύτηκαν κατά κάποιο τρόπο από το Δήμο προς την τράπεζα. Και εκεί ο κύριος Χαρακίδης θα πρέπει να απολογηθεί και θα απολογηθεί πολύ σύντομα. Το τονίζω. Είμαι ειλικρινής και φιλαλήθης σε ό,τι λέω προς τον λαό. Δεν υπήρξα ψεύτικο στην πολιτική μου και γι' αυτό και με απομονώσαν από όλα τα μέσα. Δεν είχα δηλαδή ούτε την αξία ενός δημοτικού συμβούλου να φανταστείτε ως προς την προβολή. Είμαι υποψήφιος δήμαρχος μιας παράταξης και έχω παράδειγμα τις πιο ελάχιστες, θα το πω έτσι απλά, από δημοτικούς συμβούλους συνεντεύξεις. Άρα ας βγάλει τα συμπεράσματα του πολίτης, γιατί τη φωνή της αλήθειας, γιατί τη φωνή της ανάπτυξης, γιατί τη φωνή της δημιουργίας την οποία λέμε το αύριο που θα θεμελιώσουμε, κοιτά να την απομονώσουν. Όμως τα ανατρέψαμε όπως σας ξαναπαναλαμβάνω και θα εξηγήσουμε παρακάτω. Και βασιστήκαμε αυτό που λέμε στα 10 εκατομμύρια τα οποία λέει ο Δήμος ότι έχει αποθεματικό, γι' αυτό σας λέω ότι σε εκείνα τα πρώτα στηρίζοντας τη γεωργία και τη κτηνοτροφία. Αυτό το οποίο κάνανε δηλαδή οι δήμαρχοι, οι Μητροπόλεις, οι οποίες αναγκαστικά προσβάλλουν να βοηθήσουν κοινωνικά παντοπολία με το συσίτιο στη Μητρόπολη, το οποίο γίνεται, αυτό είπα θα το εξαφανίσω, θα εξαλειφθεί πολύ σύντομα. Και γιατί το είπα? Γιατί δεν θέλω να στιγματίσω κανένα πολίτη της πόλεως μου. Όλοι έχουν μια αξιοπρέπεια. Εάν θα χρειαστεί, είπα δημόσια, αυτός που θα πάει θα είμαι εγώ και όχι οι συμπολίτες μου. Δεν μπορώ εγώ να ζω μες στη κλειδί και οι συμπολίτες μου να πεινούνται.
Δεν μπορώ εγώ να πάρω δάνειο, να χρωστάω πόσα εκατομμύρια και πάω και παίρνω, και δεν μπορεί να πάρει ο συμπολίτης μου να πάρει το εξοικονομώ, ας το πούμε, για να κάνει μια επένδυση στο σπίτι του. Χρειάζεται 1002 χαρτιά. Αυτά όλα τα ανατρέπουμε. Γι' αυτό λέμε αισιοδοξία χρειάζεται. Και επομένως υπάρχει αυτή η αισιοδοξία, υπάρχει η εγγύηση και οπότε μπορούν. Άρα εκεί πρέπει να απολογηθεί ο κύριος Χαρακίδης. Εκτός αυτού θα πρέπει αυτό που είπα και δημόσια, γιατί κάποιοι ντρέπονται να βγουν να πούνε τι περιουσιακά στοιχεία έχουν, πώς τα αποκτήσαν το ένα το άλλο. Όπως βλέπετε, εγώ παρουσίασα και έχω τα περιουσιακά μου στοιχεία, μπορεί όποιος θέλει, και ζήτησα να προχωρήσουμε πέρα από αυτό. Να πάμε δηλαδή σε μία ανατροπή, ότι όλοι όσοι θέλουμε να ασχοληθούμε, να συγκροτείτε μία επιτροπή η οποία θα φτάσει αυτή τη στιγμή και να λέει: κύριοι, εσείς θέλετε να ασχοληθείτε. Κάνουμε μία επιτροπή στο Δήμο Δράμας ή στο νομό Δράμας και λέμε: αυτή η επιτροπή θα εξετάζει λευκό τα περιουσιακά μας στοιχεία και θα λένε ότι όλοι αυτοί οι οποίοι ασχολούνται πλέον είναι καθαροί. Θα σας προχωρήσω και ακόμα πέρα. Λέμε ότι περιορισμός των εκλογικών εξόδων και το ένα. Άμα δείτε και κοστολογήσω του καθενός τα έξοδα, είναι περισσότερα από ό,τι θα βγάλουν ως δήμαρχοι αύριο. Και εξοδέψαν πολύ περισσότερα. 12 σελίδες φυλάδια. Καθημερινά στα μέσα μαζικής ενημέρωσης προβολής. Εμείς δεν κάναμε τίποτα παρά μία μόνο κίνηση φυλαδίου. Αυτό κυκλοφορεί σε όλο το Δήμο. Εκεί δίνουμε τις εξηγήσεις και τις εγγύησεις. Η προβολή μας είναι αυτή. Απομονωθήκαμε από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και έχουμε την άμεση επαφή με το λαό. Ωραία. Οι δραμηνοί πολίτες τείνουν να ψηφίσουν στην κάλπη Κοσμάκη Αλαϊδόπουλο. Γιατί? Ποιο είναι το κίνητρο που τους δίνετε για να κερδίσετε την εμπιστοσύνη τους και την μετέπειτα ψήφο τους? Ποια είναι η ιδιαιτερότητά σας? Μαρία, να σου πω το εξής, ότι εγώ έχασα, θα το πω έτσι απλά, στην προκειμένη περίπτωση και δεν με πειράζει αν έχασα εγώ προσωπικά. Αυτό είναι το τελευταίο που θα κοιτούσα, ενώ θα μπορούσα να κερδίσω προσωπικά. Αλλά αν κέρδιζε η πόλη μου ή οι δημότες αυτής της πόλης και έχανα εγώ, θα μπορούσα να επιβιώσω κι εγώ μέσα σε αυτή την πόλη. Δυστυχώς ευνοηθήκαν οι λίγοι και χάσαμε οι πολλοί. Μέσα σε αυτούς και ο υποψήφιος δήμαρχός τους, ο Κοσμάς Καλαϊδόπουλος. Ζει και βιώνει αυτό που βιώνουν όλοι οι πολίτες. Και μπορεί να απολογηθεί, να εξομολογηθεί. Δεν κρύβεται. Δεν είναι σαν τους άλλους, ο οποίος ξεκίνησε με χρέη και σε τακτό χρονικό διάστημα ξεχρέωσε. Δεν είναι αυτός ο οποίος είναι υποκριτής στο γυαλί, ότι εγώ διαφέρω από τους άλλους. Εγώ πάω να κάνω τις διαφορετικές. Διοίκησαν αυτοί οι οποίοι κάποιοι λένε είναι η διαφορά των συνδυασμών, θα το πω έτσι απλά, μεταξύ των άλλων, οι οποίοι το παίζουν ανεξάρτητοι ή κομματικοί και οι οποίοι πάμε λέει είναι παιχνίδι για τον έναν ή για τους δύο ή για τους τρεις. Σήμερα μπορούμε να είναι, λέω, ο τελευταίος μπορεί να κάνει την ανατροπή. Ξεκίνησα τελευταίος και βλέπετε ότι ανέτρεψα τα δεδομένα στην πόλη. Άρα η πόλη το μόνο που έχει να κερδίσει, δεν έχει να χάσει. Εγώ ξεκίνησα πολύ πλουσιότερος και θα μπορούσα να είμαι πολύ πλουσιότερος, γιατί στην πολιτική βρίσκομαι πιο μπροστά από αυτούς που βλέπετε να διοικούν την πόλη μας. Όποιο όνομα θέλετε και αν πάρετε. Αυτοί όμως κατέστρεψαν την πόλη και ευημερίσανε οι ίδιοι τους. Εγώ δεν ευημέρισα. Εγώ απέναντία συγκρούστηκα με όλους αυτούς που βλέπετε. Τους έχουμε αναφορές καταγγελίες να εξεταστούν, όπου διοίκησανε. Δυστυχώς κανένας δεν κίνησε τη διαδικασία. Όλοι είναι όμοιοι. Ο μόνος που διαφέρει, οι άλλοι είναι κομματικοί οι συνδυασμοί και οι άλλοι τώρα επειδή δεν θέλουν κανένα, ο κύριος Χαρακίδης και ο κύριος Μαμψάκος ξεχάσανε στην προκειμένη περίπτωση ποιοι ήταν και τι λέγαμε μέχρι χτες. Και ξεχάσανε να πούνε στο δραμηνό λαό, πριν ξεκινήσουν την προεκλογική τους περίοδο, με ποιους συναντηθήκανε, ποιους πήγαν και βρήκανε στα γραφεία των, ποιους υποδεχτήκαν ως αρχηγούς στη Δράμα. Πώς δεν μπορεί να το παίζεις ανεξάρτητος και να υποδέχεσαι έναν αρχηγό κόμματος, και αναφερόμαστε για τον κύριο Μαμψάκο, ο οποίος υποδέχτηκε και τον κύριο Καρατζαφέρη. Αλλά πριν τον υποδεχτεί στη Δράμα με το επιτελείο του, πήγε το βρήκε προσωπικά ο ίδιος. Τι δεσμεύσεις έχει? Ας μιλήσει ανοιχτά στην κοινωνία. Προχωρούμε στον κύριο Χαρακίδη. Τι δεσμεύσεις έχει στη συγκυβέρνηση κι αυτός? Να κάνει την πόλη μου στρατόπεδα λαθρομεταναστών και θέσεις εργασίας? Όχι. Εγώ θα την κάνω στρατόπεδα εργασίας. Στρατόπεδα όταν λέμε, θα αναστήσω την βιομηχανική ζώνη. Θα στήσουμε, υπάρχει, υποδομή υπάρχει. Θέλουμε τα κίνητρα να δώσουμε. Να εμπιστεύεται ο επιχειρηματίας ο οποίος θα έρθει ότι δεν θα τον κυνηγήσει το κράτος. Εγγυητής είμαι ο δήμαρχος αύριο
σε αυτήν την προσπάθεια. Κάποιος πρέπει να εγγυηθεί για αυτόν τον άνθρωπο. Δεν θα τρέχει από υπηρεσία σε υπηρεσία. Θα επιδιώξουμε με τις υπηρεσίες τις οποίες έχουμε να απλουστεύσουμε τα πράγματα, ώστε σε τακτό χρονικό διάστημα να δώσουμε την ελπίδα στους επιχειρηματίες ότι το κράτος μπαμπούλας έχει τελειώσει στη δράμα. Το κράτος, δηλαδή υπάρχει ο Δήμος ο οποίος σκέφτεται τους πολίτες του, θέλει να δημιουργήσει θέσεις εργασίας και όχι θέσεις ανεργίας που δημιουργούνται κάθε μέρα. Άρα αυτά όλα μπορούν να έχουν την εμπιστοσύνη ο πολίτης προς την παράταξη τη δική μας. Από εκεί και πέρα να ξέρουν ότι εμείς θα μπούμε όπως θα μπούμε, έτσι θα βγούμε άμα μας καταψηφίσει κάποια στιγμή ο Δραμηνός πολίτης. Καθώς επίσης είμαι η μόνη παράταξη που υπογράψαμε υπεύθυνα την όλη κατάσταση την επομένη μέρα, ότι εμείς αναλαμβάνουμε να έρθουν να μας εξετάσουν το Δημαρχείο που θα παραλάβουμε, πριν υπογράψουμε αν είναι όλα καλά. Γιατί γίνονται αυτά τα έργα που σας είπα και ζήτησα και σε άλλες, στην κεντρική μου ομιλία που είχα προχτές, ζήτησα να μας πούνε ακόμα και οι δημοτικοί σύμβουλοι πόσο στοιχίζει το μέτρο Ισολίνα, από πού έρχεται, πού είναι ο κύριος Δήμαρχος στα εργοστάσια του, αν τα έχει, πού τα έχει, πόσα χρωστούσε πριν μπει στο Δημοτική Αρχή, αν χρωστάει σήμερα, γιατί ξοδεύει περισσότερα στα φυλάδια του. Έχει προβολή, έχει δημοτικότητα, αλλά δεν έχει αποτελεσματικότητα. Εμείς εκεί διαφέρουμε τον κύριο Χαρακίδη, στην αποτελεσματικότητα την οποία θα έχουμε αύριο και θα το δούνε. Θα αφανιστούν πολύ σύντομα από το πολιτικό προσκήνιο αυτοί οι οποίοι διοίκησαν, και αυτό έχουμε και ως είδημα στο τέτοιο στο φυλάδι, μοιράζουμε. Όσοι διοίκησαν, ο λαός πρέπει να τους περιθωριοποιήσει το συντομότερο να πάνε στα σπίτια τους. Αν είναι καθαροί, θα τους ζητήσω συγγνώμη αν τους κατά λάθος πήγα να τους κακοχαρακτηρίσω ή να τους στιγματίσω. Δεν έχω την τόλμη, έχω το θάρρος, ακόμα και της δημοσίας συγχώρεσης. Αλλά δυστυχώς επειδή τους έχω με προσωπικές καταγγελίες και τους πήγα εγώ στον εισαγγελέα με πέρσι στις 16 Τρίτου του 2013 έκανα μηνυτήρια αναφορά προς τον εισαγγελέα για να τους εξετάσουν όλους, άρα δεν φοβάμαι κανέναν. Γιατί δεν πήγαν εδώ και ένα χρόνο και πλέον τον Καλαϊδόπουλο στον εισαγγελέα να πούνε ότι αυτός έχει κάτι εναντίον του. Εγώ δεν μπορώ και τολμώ να το πω δημόσια. Έχω καθαρό μέτωπο στην πολιτική, διότι δεν έφτασα ποτέ να δεχτώ κάτι από τους πολιτικούς για προσωπικό όφελος. Για το σύνολο μπορεί να πήγα οπουδήποτε για να βοηθήσω τους συμπολίτες μου. Έδωσα τα πάντα, έδωσα την περιουσία μου, έδωσα στο Δραμηνό πολίτη το οποίο δεν το γνωρίζει. Βλέπει έναν Καλαϊδόπουλο να περιφέρεται να συνομιλεί με αυτούς τα πάντα. Να κάνει σχολεία, να βοηθήσει το σύστημα υγείας, αυτό το οποίο πυροδοτήσανε. Και επιδίωξαν πέρσι να έρθουν υλικά στο νοσοκομείο. Και συνδικαλιστής, το οποίο είναι και υποψήφιος, δεν πήγε καν να τα ζητήσει. Να φανταστείτε. Αυτός θέλει να σώσει την πόλη. Θα πάμε σε άλλες παρατάξεις, οποίες τους είπαμε: ελάτε εδώ να κάνουμε κάτι κοινό για να ανατρέψουμε αυτή τη Δημοτική Αρχή, που είναι χειρότερη της προηγούμενης, της δικής σας. Δυστυχώς και εκεί φτάσαμε στο σημείο να μην θέλουν και αυτοί να ζητήσουν, να πούνε ότι θέλουμε να ανατρέψουμε τον κύριο. Μήπως και οι ίδιοι θέλουν να τον κρατήσουν στην εξουσία. Είμαι ο μόνος ο οποίος δηλώνω ευθέως στη δραμηνή κοινωνία ότι θέλω να ανατρέψω την νυν Δημοτική Αρχή, διότι βγήκε χειρότερη της προηγουμένης. Και γι' αυτό και είπα 40 δημοτικοί σύμβουλοι, αν είναι, θα οδηγηθείτε στον εισαγγελέα για οτιδήποτε αν υπάρχει στο Δημαρχείο, το οποίο δεν έγινε με τις νόμιμες διαδικασίες ή ήταν υπέρογκο το ποσό το οποίο χρεώσατε στα έργα εργολαβίας για να έχετε σήμερα να κάνετε τον προεκλογικό σας αγώνα ενδεχομένως, διότι υπάρχουν και μεταγραφές εργολάβων από την πρώην Δημοτική Αρχή στην νη Δημοτική Αρχή. Άρα εκεί είναι το οποίο πρέπει να εξετάσουμε πολύ σοβαρά. Εκεί πρέπει να επισλιάζονται οι πολίτες του Δήμου μας, ότι εκεί παίζεται το μεγαλύτερο και πιο βρώμικο παιχνίδι, το οποίο μου επιτραπεί η έκφραση, από τους εργολάβους. Εκεί όμως η πολιτική, αν ήταν σωστή, κανένας εργολάβος δεν θα τολμούσε να πάει και να βάλει χέρι, να το πω έτσι, ας μου επιτραπεί η φράση αυτή εδώ πέρα, την οποία λέω, στα χρήματα ενδεχομένως του δραμηνού λαού ή του. Στο έντυπό σας αναφέρεστε σε εξυπηρέτηση προσωπικών συμφερόντων άλλων παρατάξεων. Τι εννοείται ακριβώς με αυτό? Κοιτάξτε, όταν ξεκίνησα, πολλοί από τα παιδιά τα οποία μπήκαν στη ψηφοδέλτια είχαμε καθίσει και συζητήσει. Όπως βλέπετε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, οι συνδικαλιστές, ο ένας ο άλλος, είναι οι οποίοι πηγαίναν και φωνάζανε, είτε στις πλατείες κατεβάζαν τον κόσμο τον οποίο τον εξαπατούσε.
Θυμούμαι πέρσι σε μια συγκέντρωση στο εργατικό κέντρο το οποίο είχαμε, είπα εγώ κατέθεσα την κομματική μου ταυτότητα, καταθέσετε και εσείς. Απεδείχτηκε ότι κανένας από αυτούς οι οποίοι είναι υποψήφοι δημοτικοί σύμβουλοι σήμερα δεν κατέθεσε την κομματική του ταυτότητα. Σύμφωνα με την κομματική του ταυτότητα πήγε στην το ψηφοδέλτιο. Άλλοι του ΣΥΡΙΖΑ, άλλοι του Χαρακίδη, άλλοι του Μαμσάκου, άλλοι του Παπαμανουήλ, άλλοι του Κουκουέ. Και μια παράταξη η οποία νέων κινείται και αυτή η οποία ήταν πρώην δημοτική παράταξη, η οποία δεν ξέρω τα παιδιά με ποιον σκοπό και τι στόχους. Εκεί αφήνω την όλη κατάσταση. Αλλά τα παιδιά αυτά είναι καινούργια, δεν μπορεί, εκτός κάνα δύο αν ασχολήθηκα με κάποιους υποψηφιότητες, εκεί δεν μπορώ να γνωρίζω. Εκεί πάω, ας πούμε, στους άλλους συνδυασμούς. Παράδειγμα, του Κουκουέ, ο οποίος είναι καθαρά κομματικός, του ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος είναι κομματικός, του δε κυρίου Παπαμανουήλ, ο οποίος είναι κομματικός, χωρίς να μας πει ποτέ πότε ζήτησε τη στήριξη από τη Νέα Δημοκρατία, να μας φέρει ένα χαρτί ότι την τάδε ημερομηνία. Η Νέα Δημοκρατία έδωσε τη στήριξη λευκό από τη στιγμή που είχε αναφορά μου ποιος είναι ο υποψήφιος της δήμαρχος τον οποίο θα χρήσει ή θα στηρίξει. Από εκεί πέρα ας απολογηθεί ο ίδιος ή η Νέα Δημοκρατία προς αυτό στη δραμηνή κοινωνία. Κλείνει αυτό. Το άλλο κεφάλαιο είναι ότι ο δε κύριος Μαμσάκος στην προκειμένη περίπτωση και αυτός είχε πάρει κάποια στελέχη τα οποία είτε θέλουν να το παίξουν πιο πατριώτες από εμάς, είτε θέλουν να το παίξουν πιο αντίθετοι από εμάς, γιατί εμείς δεν είχαμε να τους δώσουμε κάτι αυτά τα οποία ζητούσαν. Εμείς είπαμε δίνουμε αυτό το οποίο λείπει στο λαό. Εσείς θα δώσετε αυτό το οποίο θέλετε να δώσετε προς το κομμάτι της κυβέρνησης, διότι την επομένη μέρα θα πάρετε την ταυτότητα του κόμματός σας, διότι αυτό που είπα ότι ήταν στα συνέδρια της Νέας Δημοκρατίας και οι δύο υποψήφοι από τη Νέα Δημοκρατία που προέρχονται, και εδώ ο κύριος Καρακίδης έχει ότι το κόμμα του Πασόκ αυτή τη στιγμή έφτασε να στελεχώσει αμέσως την επομένη όλα τα στελέχη τα οποία βλέπετε να είναι του Πασόκ, τα στελέχη τα οποία τον πολεμούσαν πριν, αλλά κάποιοι πήραν και εργολαβίες οι οποίες απολογηθούν. Και είπα και ονόματα. Μπήκαν με εργολαβίες. Άλλοι πήραν την υπόσχεση ότι θα τους μεταθέσουμε από το ένα μέρος στο άλλο. Άλλοι πήραν παράμα την υπόσχεση ότι θα τους διορίσουμε από τη μία μέρα. Ενώ δεν έχουμε θέσεις εργασίας, θα τους διορίσουμε. Άλλοι τους είπαμε ότι τους κάνουμε αντιδημάρχους. Άλλοι τους βγάλουμε δημοτικούς συμβούλους. Δεν είπαμε ποτέ εμείς, ας έρθει το εκλογικό αποτέλεσμα που θα έρθει. Και αυτός που είναι θα αναλάβει τη θέση την οποία θα πρέπει. Εμείς είπαμε ο κατάλληλος στην κατάλληλη θέση. Έκανα ένα ψηφοδέλτιο, όπως γνωρίζετε, με 20 νέους, τους οποίους κάθισε και επέλεξα ανάλογα την ειδικότητά των. Και είπα ότι αύριο θα είναι αυτή η δημοτική αρχή για να γνωρίζει ποιους έχω και εγώ στο ψηφοδέλτιό μου. Δεν με διέφερε να έχω 100 άτομα. Με διέφερε να έχω 40 άτομα, τα οποία λέει ο νόμος. Να μην έχω πολλές υποχρεώσεις, να μην έχω πολλές εγγύησεις, πολλές υποσχέσεις, το ένα το άλλο. Όπως λέμε, 40 λέω παλικάρια ξεκίνησαν κάποτε την όλη ανατροπή, η επανάσταση. Όπως λέμε, 40 μάρτυρες ξεκίνησαν για τον χριστιανισμό, το πούμε έτσι. Οι 40 που λέει ο λόγος, ξεκινάμε και εμείς τη θεμελίωση μιας παράταξης στη Δράμα για να σώσει τη Δράμα. Έτσι επέλεξε τα επαγγέλματα, έψεξε τα παιδιά σύμφωνα με το επάγγελμά του και φτάσαμε και κάναμε μια παράταξη την οποία αύριο θα διοικήσει κατά ειδικότητα. Από εκεί και πέρα έχουμε τα παιδιά τα οποία δεν ασχολήθηκαν ποτέ ούτε και με τα κόμματα, να φανταστείτε. Και εκτός αυτού δεν υποχρέωσα ποτέ κανένα παιδί. Είναι παιδιά ιδεών, αρχών και αξιών, να φανταστείτε. Έχουν τις δουλειές τους κάποιοι. Μόνο αυτοί που είναι λίγο άνεργοι αυτή τη στιγμή βοηθούν τον προεκλογικό μας αγώνα όσο μπορούν. Τα παιδιά από στόμα σε στόμα μεταφέρουν ότι είναι υποψήφοι στο χώρο εργασίας τους, όπως έγινε και σήμερα σε μια συνάντηση που είχαμε σε ένα χώρο εργασίας. Και εκεί εξήγησα ότι εμείς είμαστε εδώ για σας, όχι για μας. Τα παιδιά αύριο θα έχουν τις θέσεις των μέσα στο Δημαρχείο. Θα είναι η δημοτική αρχή, η οποία θα δουλέψει νυχθημερών. Είναι πολύ νεότερη από μένα. Εγώ είμαι το 1965 γεννηθής, γιατί κάποιοι με είπαν ότι κοντεύω στη Δύση. Είμαι 49 ετών, για κάποιους να το τονίσω αυτό, για να μην φοβούνται ότι κοντεύω να τελειώσω να το πω έτσι απλά, όχι την πολιτική μου, αλλά προς τον άλλο κόσμο. Είμαι εδώ όρθιος, όπως τους είπα, να μην φοβούνται. Αν θα πέσει ο δήμαρχός τους και όχι η πόλη. Εγώ θα αγωνιστώ για την πόλη. Για την προστασία αυτή της πόλης που αυτή τη στιγμή λόγω της κρίσεως οι κλοπές και το ένα και το άλλο αυξάνονται. Γιατί προστασία τους είπα να είστε σίγουροι την επομένη μέρα, όποιος θα τολμήσει, τη στιγμή που θα το εξασφαλίσω, ως προς το ΖΙΝ, να τολμήσει να σκεφτεί ότι θα πάει να κλέψει, έχει αφανιστεί από την πόλη. Η πόλη θα είναι ισχυρή, με κάστρο θα το πω έτσι απλά, και από άλλη
τολμήσει να έρθει που λέω. Από εκεί και πέρα στο πρόγραμμά μας είπαμε είμαστε στην παιδεία, στην υγεία, στα δημόσια έργα, εκεί είπαμε θα τα ελέγξουμε όλα, γιατί και εκεί ακόμα που λέω για τα κουμπάρι, παρακουμπάρι, ξέρετε οι συνδυασμοί που γίνανε. Γίναμε κουμπάρους και συγγενείς όπως ξέρετε την επομένη μέρα τι εργολαβίες θα πάρουμε. Προχωρούμε σε αυτό, ας αφήσουμε, ας σκεφτεί ο λαός ή ας σκεφτεί τι πήραν αυτοί μέχρι χτες, αφού εξασφαλίσανε την επαγγελματική τους σταδιοδρομία, γίνανε συνταξιούχοι και εκ του ασφαλούς βγαίνουν και φωνάζουν. Εμείς δεν φωνάζουμε του ασφαλούς. Εμείς είμαστε από αυτούς τους συμπολίτες μας που οδεύουμε στο Ταμείο Ανεργίας. Αυτοί όμως ή είμαστε στο Ταμείο Ανεργίας κάποιοι. Από εκεί και πέρα αυτοί εξασφαλίσαμε στο ΖΙΝ και αντί να πούν για να σώσουν την πόλη, πάνε να σώσουν το κουμπάρο τους, το παιδί τους και το ένα και το άλλο. Αυτοί οι αξιωματικοί οι οποίοι υπηρέτησαν το έθνος και πήγαν στα ψηφοδέλτια κάτω από τους πολιτικούς τους οποίους φέραν την πόλη μου εδώ που τη φέραν, έπρεπε να καταθέσουν τα παράσημά τους, έπρεπε να καταθέσουν τα άστρα τους, όπως και κάποιοι συνδικαλιστές το ίδιο, διότι δεν πας στο συνδικαλισμό να βολέψεις τον εαυτό σου, πας να κοιτάξεις το κοινό συμφέρον όλων του κλάδου σου, όλου του κλάδου σου. Αυτό δεν το έκανε κανένας. Η προβολή για το άτομό μας και εμείς θα παίξουμε την κεντρική εξουσία. Θα έρθει κάποιος υπουργός, θα τρέξουμε να φωτογραφηθούμε. Εγώ δεν φωτογραφήθηκα με κανέναν υπουργό. Εγώ φωτογραφήθηκα με τον εγγυητή της δράμας. Είναι η μία φωτογραφία που έχω, θα το πω έτσι απλά εδώ και χρόνια, με τον εγγυητή της πόλεως μου, το οποίο θα αναφερθούμε παρακάτω. Είπατε πιο πάνω στα λεγόμενά σας ότι η παράταξή σας αποσιωπείται από τα ΜΜΕ της δράμας. Η ερώτησή μου ήταν δική σας ευθύνη ή των ΜΜΕ, αλλά μου απαντήσατε. Θα ήθελα να μιλήσετε λίγο για τους υποψηφίους που απαρτίζουν το ψηφοβέλτιό σας. Είναι μια ευκαιρία να τους μάθουμε. Όπως σας είπα, τα παιδιά τα οποία ανέφερα και στο ψηφοδέλτιο είναι τα παιδιά τα οποία βγήκαν από το πανεπιστήμιο αυτή τη στιγμή, άλλοι κάνουν τη θητεία τους και οπότε σε λίγο θα είναι στην ανεργία και αυτά. Αυτά τα παιδιά πήγα και τα βρήκα ένα-ένα. Και μπορώ να πω κάποια αρνήθηκαν, δεν ήταν όλα τα παιδιά, δεν πήγα σε έναν. Γιατί όπως βλέπετε στελεχώθηκαν, άλλα άτομα πήγαν και στελεχώθηκαν. Γύρω στα 15 άτομα αυτή τη στιγμή τα οποία βρήκα είναι σε ψηφοδέλτια άλλα. Το γνωρίζετε. Δηλαδή θα μπορούσαμε όλοι αυτοί οι οποίοι βγαίνουν τώρα στα μέσα ενημέρωσης και λένε ότι εμείς ενδιαφερόμαστε, ας σκεφτούν, ο λαός αν έχει μνήμη, θα πάει λίγο πίσω και θα πει ποιος ήταν ο κάθε ένας, τι πήρε και τι έδωσε στη δράμα. Ήταν άλλοι πρόεδροι. Πρόεδρε Δημοτικού Συμβουλίου, πρόεδρε του Δημαρχιακού Συμβουλίου, αντιδήμαρχοι, αντινομάρχες, το ένα τ' άλλο. Αυτή τη στιγμή κάποιοι ήταν στην αφάνεια, σήμερα βγήκαν στην επιφάνεια. Και βλέπετε ότι μέχρι χτες τη διοικούσαν αυτή την πόλη, ήταν γραμματείς, φαρισαίοι, δεξιά-αριστερά. Και όμως δεν κάναν για αυτή την πόλη τίποτα. Τελείωσαν αυτοί για μένα. Οι συμφεροντολόγοι φύγαν και δεν έχουν καμία σχέση με μένα. Και ούτε θα έχουν την επαύριο των εκλογών. Εγώ θα απευθυνθώ στους αδικηθέντες, οι οποίοι εν αγνία κάποιοι πήγαν στα ψηφοδέλτια τα παιδιά, τα οποία εξαπατήθηκαν ή υπήρχε άλλος σκοπός τον οποίο είπαν να τους δοκιμάσουν γιατί δεν με γνώρισαν, εκείνους μπορώ να τους συγχωρέσω. Αυτά τα παιδιά μπορεί την άλλη μέρα να είναι δίπλα μου. Ανάλογα την ειδικότητά των και αυτοί. Διότι σπουδάσαν και πρέπει αυτό το οποίο σπούδασες, ως ειδικότητα την οποία έχεις, θα πρέπει να την εξασκήσεις. Αν δεν μπορείς να την εξασκήσεις, θα την ξεχάσεις. Άρα την επομένη μέρα εμείς, τα παιδιά αυτά τα οποία υπάρχουν στο ψηφοδέλτιο και τα άλλα παιδιά, διότι δεν χρειάζεται, θα υπάρξει σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα η θεμελίωση της ανάπτυξης πόλεως, οπότε θα χρειαστούν όλοι οι επιστήμονες. Όπως θα χρειαστούν και ο κάθε ένας το είδος του, θα είναι. Δεν μπορεί να γίνουν όλοι οι επιστήμονες ή όλοι παράμα καθηγητές ή το ένα το άλλο. Δηλαδή θα υπάρχουν και οι αγρότες, θα υπάρχουν και οι εργάτες. Θα υπάρχει ένα τμήμα το οποίο θα κοιτάξουμε να επιλέγει τον κάθε ένα από το σχολείο, από τη σχολική κατεύθυνση, ώστε να πάνε τα παιδιά μας ο κάθε ένας το είδος του. Εγώ μπορεί να μην αξίζα τη θέση την οποία κατέχω, να το πω έτσι απλά, αλλά λόγω κομματικής τοποθέτησής μου είμαι καλό όργανο του κόμματος, όπως είναι όλοι οι άλλοι συνυποψήφοι σήμερα, θα πετύχουμε εγώ προσωπικά. Αλλά δεν με ενδιαφέρει αν πεθαίνουν όλοι οι άλλοι από εκεί και πέρα. Γι' αυτό είπαμε ότι αυτά όλα τελειώσανε, υπάρχει μια εναλλακτική πρόταση στην δράμα και από εκεί και πέρα με ειδικότητα ο κάθε ένας μπορεί την επομένη μέρα να έρχεται στο Δημαρχείο
ως νέα δημοτική αρχή που θα είμεθα και να καταθέσει το βιογραφικό του και σύμφωνα με το βιογραφικό του και όχι σύμφωνα με τη φωτογράφηση την οποία έχει το συγκεκριμένο πρόσωπο, επειδή ήταν το παιδί μου, το ανέψιμο, το ένα τ' άλλο, να πάρει τη θέση την οποία δεν του ανήκει. Και πολλά παιδιά την πήραν χωρίς να το ανήκουν και το γνωρίζετε. Ακόμα και αυτό το αφήνω στον αέρα να αιωρείται, ότι θα το εξετάσω και αυτό, ώστε να μην κάποιος έχασε τη θέση του από έναν ο οποίος δεν άξιζε και την πήρε λόγω ότι εγώ ήμουν δημοτικός σύμβουλος ή νομαρχιακός σύμβουλος. Δυστυχώς αυτά στις μέρες μας τα βλέπουμε κάθε μέρα. Να περάσουμε λίγο στο θέμα του κύριου Αρτέμι Σόρα. Παρευρεθήκατε το Σαββάτο 10 Μαΐου σε συνέντευξη τύπου του υποψήφιου δημάρχου Παράσχου Αγανικόλα στην Καβάλα, ο οποίος εκπροσωπεί τις προτάσεις του κυρίου Αρτέμι Σόρα. Εσείς έχετε έρθει σε επαφή με τον κύριο Σόρα. Ποιο ήταν το περιεχόμενο της συνομιλίας σας? Καταρχάς, όπως είπαμε, η μόνη φωτογραφία την οποία έχω και ήρθε η ώρα να τη δείξουμε, δεν ξέρω αν το παίρνει η κάμερα, αυτή τη στιγμή είναι ότι είμαι με τον εγγυητή της ανάπτυξης της πόλεως μου, του Δήμου μου, της πόλεως μου λέω εγώ, γιατί είπα για όλο το νόμο θα ενδιαφερθώ, διότι αν θα χρειαστώ χέρια θα πάω και στους Δήμους. Άρα δεν έχω να φοβηθώ τίποτα ούτε να συγκριθώ με τους άλλους. Και αυτό το οποίο προχτές είχαμε να κάνουμε ήταν να δώσουμε όλοι οι δήμαρχοι κοινή συνέντευξη. Στην Καβάλα πληροφορήθηκε ότι έγινε. Στη Δράμα πυροδοτήθηκε. Καταρχάς και να ευχηθώ καλή επιτυχία στον συνάδελφο στην Καβάλα, να έχει το ό,τι καλύτερο αποτέλεσμα την Κυριακή, να μπει στο δεύτερο γύρο με τα βεβαιότητος για να βοηθήσουμε τους δύο δήμους, τους κεντρικούς δήμους. Αυτός στην Καβάλα και εμείς στη Δράμα με τη βοήθεια του λαού και του Θεού. Από εκεί και πέρα συναντηθήκαμε την Πέμπτη, ήταν να κάνουμε τα εγγένεια. Και οι φίλοι μου με είπανε ας πάμε Τρίτη πιο κοντά στην εκλογική αναμέτρηση. Οπότε την Πέμπτη κατά σύμπτωση με πληροφόρησαν ότι κάποια παιδιά έρχονται να σας συναντήσουν, τα οποία δεν σας βρίσκουν. Λέω το τηλέφωνο μου υπάρχει και το επίδετο άμα ψάχνετε το βρίσκανε. Ώστε εκείνη την ημέρα, την Πέμπτη, ημέρα 8 Μαΐου, του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου, θα το πω έτσι απλά και θα το πω σημαντικό θυμίστε, ήταν ότι ήρθαν τα παιδιά στο γραφείο μου και συναντηθήκαμε. Και μου είπανε τις απόψεις τους. Ποιοι είναι, τι στόχους έχουν, πού απευθυνθήκαν και δεν τους δεχτήκανε. Απευθυνθήκαν στον νυν δήμαρχο με 17 Δεκεμβρίου πέρσι, το 2013, ημερομηνία, και τους έχει διώξει τα παιδιά, ούτε καν κάθισε να τους ακούσει. Στην πορεία έμαθα ότι πυροδότησε σε όλη την Ανατολική Μακεδονία και Θράκη την όλη ενέργεια αυτή για να βοηθούν οι πολίτες. Όχι ο ίδιος, να το πω έτσι απλά, ούτε η τοπική κοινωνία η δική μας, αλλά όλοι οι δήμοι, οι δήμαρχοι δείξαν κάποιοι εκδηλώσαν ενδιαφέρον. Αλλά ήταν ο Μητροπολίτης της Άρνησης, θα το πω, το Μητροπολίτης εκτός, μην παρεξηγηθώ, εκτός δηλαδή, ο οποίος έχει πυροδοτήσει. Η ισχύ του είναι μέσω της ταυτότητας της οποίας είχε και από το κόμμα το οποίο του έχρισε μέχρι χτες, το οποίο σήμερα απορώ και πως ένα κόμμα το οποίο έχει το χαμηλότερο ποσοστό στην Ελλάδα έχει τα μεγαλύτερα αποτελέσματα στη δημοσκόπηση. Και εκεί του είπα θα σου αφήσω όχι το 46% κύριε Χαρακίδη, αλλά το 4,6% το οποίο τα στελέχη που σου στελέχωσαν του Πασόκ. Και αν θα σου δώσει και η Νέα Δημοκρατία ένα μέρος με την επιταγή την οποία εξαργυρώνει η Νέα Δημοκρατία με τον εκπρόσωπό της εδώ στη Δράμα, ο οποίος πήγαν οι πρόεδροι στο κυρίο Χαρακίδη. Από εκεί και πέρα αυτοί εξυπηρετούν το κομμάτι το δικό τους, θέμα δικό τους. Εμείς προσπαθούμε να εξυπηρετήσουμε όλο το τέτοιο. Και είπα, εκεί όπως ξέρετε στην Αδριανή επάνω ψηλά, από κάτω είναι οι φυλακές Νικηφόρου ανέτοιμοι. Αν έχετε, αν γνωρίζουν οι πολίτες, οι δημότες με γνωρίζουν, αλλά ακριβώς από πάνω πολλοί δεν γνωρίζουν τι έχει. Είναι ένα αρχαίο κάστρο, ένα από τα κάστρα τα οποία κατά την αρχαιότητα επικοινωνούσαν οι πολεμιστές, οι Έλληνες, το οποίο εκεί υπάρχει το Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου, η εκκλησία στο και είπα ότι στην προκειμένη περίπτωση θα φτάσουμε να πάνε στις φυλακές και να το αναστηλώσουμε το κάστρο. Αυτό είναι που είπα θα οδηγηθούν στον εισαγγελέα. Προχωρούμε. Άρα στις 8 τελειώσαμε με αυτό το τέτοιο, κλείνω και αυτό είναι παρένθεση να το πω έτσι απλά. Με τον κύριο Σόρα αμέσως τακτοποίησαν από την Πέμπτη για να
κλείνουμε το θέμα αυτό. Το Σάββατο που ήταν στην συγκέντρωση, στη συνέντευξη που έδωνε στο ξενοδοχείο ο κύριος Σόρας, με κάλεσαν, είχα πρόσκληση και πήγαμε κάποιους από τους συμβούλους μας και συναντηθήκαμε, έδωσα το πρόγραμμα το οποίο έχουμε εδώ πέρα και αμέσως μεταφέρθηκε στον κύριο Σόρα, ο οποίος μετά από λίγο κατέβηκε, συναντηθήκαμε, συμφωνήσαμε, υπογράψαμε και υπεύθυνη δήλωση ελέγχου, αυτό που λένε από το 1974 μέχρι σήμερα, ό,τι αναθέσεις γίνεται και οτιδήποτε γίνεται. Είμαι ο μόνος δήμαρχος υποψήφιος στη Δράμα, στο Δήμο Δράμας, ο οποίος υπέγραψε την υπεύθυνη δήλωση ελευκό, χωρίς καν να τη δω. Δεν έψαξα περισσότερο, ούτε είχα κάποια φοβία. Διότι δεν φοβούμαι. Διότι δεν πάω να διοικήσω για την επόμενη μέρα πώς θα ξαναεκλεγώ. Πάω να διοικήσω την επόμενη μέρα πώς θα βοηθήσω τον συμπολίτη. Οπότε απεδέχθη το πρόγραμμα ο κύριος Σόρα και αμέσως υπογράψαμε και ξεκινήσαμε με τα παιδιά για να πώς θα υλοποιήσουμε αυτό το πρόγραμμα. Εμείς είπαμε, όπως σας ανέφερα, είχαμε 10 εκατομμύρια στο Δήμο. Άρα τα παιδιά αμέσως με έφεραν τα προγράμματα τα οποία υπάρχουν σύμφωνα με την χώρα μας, την οποία έχει στο εξωτερικό, με τις χώρες τις οποίες μετά το Β' Παγκόσμιο Πόλεμο που φτάσαμε να έχουμε υπογράψει, οι χώρες οι οποίες νικήσαν στον πόλεμο ήταν 44 οι οποίες υπογράψανε μία συμφωνία η οποία πώς θα βοηθήσουν τους πολίτες, τον άνθρωπο, τον παράγοντα, τον οποίο σήμερα τον ξεχάσαμε. Οπότε από τις 44 χώρες τις οποίες έχουν καθίσει στο τραπέζι, οι 27 χώρες ανταποκριθήκαν οικονομικά. Μία από αυτές τις χώρες, όπως μας είπαν, ήταν και η χώρα μας, η οποία έβαλε κεφάλαια εκείνη την εποχή για να στηριχτεί ο παράγοντας άνθρωπος, ας το πούμε, για να ζήσουν, γιατί υπήρξε πόλεμος, διότι αλλιώς θα πεθαίναν ο ένας μετά τον άλλο. Φτάσαμε και τα παιδιά αμέσως με φέρανε όλα τα προγράμματα, τις επιβεβαιώσεις όλες, σύμφωνα με το συνθήκη του Bretton Woods που λέμε αυτή τη στιγμή, και με είπανε, κύριε Καλαϊδόπουλε, αυτή τη στιγμή την Τρίτη, την ώρα που μιλούσαμε, βγήκανε το ποσό το οποίο μπορούμε σιγά σιγά να αντλούμε από το παγκόσμιο που έχουμε αυτή τη στιγμή ως με τις εγγυήσεις του κυρίου Αρτέμιου Σόρα, σύμφωνα με το νόμο 3852 του 10, και ως δήμαρχος απευθύνεται στην Εκκλησία, κράτος και δήμαρχο. Στην προκειμένη περίπτωση ο κύριος Σόρας έβαλε τις εγγυήσεις αυτές εδώ πέρα για το 1 εκατομμύριο που λέμε, με 1,3 αυτή τη στιγμή, θα το πω έτσι απλά, ώστε να μπορούν οι δήμαρχοι αύριο να πάρουν αυτά τα χρήματα για να βοηθήσουν στην ανάπτυξη του τόπου τους, αλλά και να μην περιμένουν να βγει το πρόγραμμα, το οποίο περιμένει το ΕΣΠΑ πότε θα βγει. Μπορούμε σιγά σιγά να προχωρήσουμε και να αντλούμε αυτό το ποσό. Μέσα τα παιδιά καθίσαν και με εξήγησαν ότι, κύριε Καλαϊδόπουλε, σε 60 μέρες μπορούμε να έρθουν να δομηθούν αυτά τα χρήματα και να ξεκινήσετε σιγά σιγά την ανάπτυξη. Εγώ ζήτησα πίστοση χρόνου λίγο παραπάνω για να το δώσω ως δώρο χριστουγεννιάτικο στους συμπολίτες μου, για να καθίσουμε να δουλέψουμε αυτό το κενό που αναλάβουμε τη Δημοτική Αρχή και να βοηθήσουμε τον τόπο μας με σχολεία, νοσοκομεία, με το νερό τοπίο, αυτό το οποίο σήμερα συγκρούονται, να το πω έτσι απλά, οι υποψήφιοι δήμαρχοι. Εμείς εξαγγείλαμε ότι θα είναι δωρεάν στους δημότες μας. Αυτοί σκοτώνται πόσο θα κατέβει, αν θα κατέβει 10% ή 5%. Ξεχνώντας ότι, παράδειγμα, ήταν το πιο ακριβό νερό το οποίο είχε σε όλη τη χώρα, η Δράμα. Οπότε και την ανάπτυξη της πόλεως, όπως σας είπα, με τη βιομηχανική ζώνη, ώστε να δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας και να φύγουν, ώστε αυτό το οποίο είπα, κατεργούμε τα κοινωνικά παντοπολία και τα συσίτια, γίνεται πράξη την επομένη μέρα, με την προσπάθεια αυτή την οποία κάναμε, με τη συνάντηση την οποία έχουμε κάνει, με τις εγγυήσεις τις οποίες πήραμε, και είναι όχι 73 εκατομμύρια που ευαγγελίζεται ο Δήμαρχος και το εξαγγέλει και το πληρώνει ο Δήμος, ή πληρώνουμε το Δήμο στην Δράμα αυτή τη στιγμή πόσα χιλιάρικα για να προβάλλουμε τα έργα. Αυτά τα κατεργήσουμε. Τα μπινάμε, δεν πληρώνουμε 60.000 στο περιοδικό του Δήμου, και με 60.000 να φανταστείτε
είναι, θα το τονίσω για να το γνωρίσει η Δραμηνή πολιτεία, 60 εβδομάδες συσίτια. Και εμείς πληρώνουμε το περιοδικό. Αυτό δεν το γνωρίζει ο Δραμηνός πολίτης, πιστεύω σήμερα το μαθαίνει. Αυτά τα ανατρέπουμε και λέμε την επομένη μέρα δουλειά. Αυτό που δεν μπορούν να υποσχεθούν και να συγκριθούν οι άλλοι μαζί μας. Άρα έχει επιλογή. Αυτή τη στιγμή ας αφήσει ο πολίτης τον αφορισμό τον οποίον ρίχνει σε εμάς και ας πει ότι στη Δράμα υπάρχει κάποιος και κάποιοι που αγωνίζονται με ανιδιοτέλεια για το καλό κοινό των συμπολιτών μας. Και οπότε αντί 73 που είπαμε θα αντλήσουμε μέχρι 7 δισεκατομμύρια, αυτό το οποίο δεν μπορούν να τονίσουν οι άλλοι και γι' αυτό και δεν τόλμησαν να έρθουν στην κοινή συνέντευξη την οποία θα είχαμε, διότι εκεί θα είχαν εκθεθεί και θα είχαν αφανιστεί. Παρ' όλα αυτά αυτές τις 3 μέρες ανατρέψαμε το κλίμα υπέρ μας και υπέρ των Δραμηνών, όχι υπέρ του Καλαϊδόπουλου. Ο Καλαϊδόπουλος θα είναι ο έσχατος πάλι, στην προκειμένη περίπτωση από θέμα συμφέροντος, θα το πω έτσι απλά. Αλλά οι Δραμηνοί θα έχουν το συμφέρον το δικό τους, του συνόλου των παιδιών τους και όχι να σκέφτεται το πώς θα πάει στο πολυκατάστημα να ψωνίσει, το πώς θα πάει τα παιδιά του να τα πάρει παράδειγμα, τα ενδύματά του, τα υποδήματά του κτλ. Αυτά εδώ πέρα τελειώσανε στην πόλη μας. Και σε όσες πόλεις πιστεύω ότι στηρίζονται από τον κύριο Σόρα οι δήμαρχοι. Θα πρέπει οι πολίτες να κάνουν τη δική τους επανάσταση, όπως το διάγγελμα το οποίο έβγαλα, είπα καλή Ανάσταση και καλή Επανάσταση. Εμείς είμαστε εδώ για την Ανάσταση της πόλης αυτής εδώ πέρα, κάνοντας την Επανάσταση εκείνη την ημέρα. Και θα αναστήσουμε την πόλη, να είναι βέβαιοι. Απλώς όσοι μας ακούν σήμερα, ας μεταφέρουν το μήνυμα αυτό της αισιοδοξίας, το μήνυμα της νίκης προς τους συνανθρώπους μας όλους, τους συμπολίτες μας όλους, ότι στις 18 Μαΐου όλοι στις κάλπες, κάθε ψήφος η οποία θα είναι σε αποχή, θα ξέρεις ότι είναι μία σφαίρα ανεργίας για την πόλη. Κάθε συμμετοχή του πολίτη μας θα είναι και μία θέση εργασίας για την πόλη μας. Η πόλη μας είχε 18.000 θέσεις εργασίας και σήμερα φτάσαν ούτε 2.000. Αυτή την ανατροπή θέλω να φέρω. Είμαι είπα νοσταλγός του παρελθόντος. Αυτό θα επαναφέρω. Θα μπούμε σε τροχιά ανάπτυξης με όλες τις εγγύησεις τις οποίες έχουμε. Με όλες παράδειγμα τις ενέργειες τις οποίες μπορούμε να κάνουμε ως Δήμος και με τη συμμετοχή του επιστημονικού και προσωπικού των παιδιών των οποίων σπουδάσαν στην πόλη μας, οι οποίοι να μην πάνε και κορνιζώσουν τα πτυχία τους, να μας τα παραδώσουν για να μπορέσουμε να δουλέψουμε για αυτόν τον τόπο, για να τον αφήσουμε με περηφάνεια στα παιδιά μας και όχι με μαρασμό όπως είμαστε σήμερα. Ντρεπόμαστε να αντικρίσουμε τα παιδιά μας και λυπούμε. Δεν είμαστε τεμπέληδες πως πρέπει να μας καταντήσουν. Είμαστε αυτός ο λαός ο οποίος νίκησε τους πάντες και τα πάντα, έδωσε το φως τους παντού και κράτησε το σκοτάδι. Εμείς από αυτή την πηγολαμπίδα την οποία έμεινε, γιατί εκεί μας κατήτησαν, εμείς θα δώσουμε φωτιά. Θα γίνει αυτή η ενέργεια την οποία πάμε να κάνουμε σήμερα για να δώσουμε το φως σε όλο το Δήμο και από εκεί και πέρα θα μιλά η Δράμα όχι μόνο. Οι πολίτες αυτή τη στιγμή θα μιλούν για μας την επαύριο και θα είναι περήφανοι για την επιλογή των στην κάλπη. Η αποχή δεν βοηθά. Όχι, αυτό είναι πλέον δεδομένο. Η αποχή δεν βοηθά και σε αυτό το σημείο, με αυτό το μήνυμα, κλείνουμε τη συνέντευξη με τον κύριο Καλαϊδόπουλο Κοσμά. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθε εδώ στο Go-Drama. Να πω και το άλλο. Εδώ είναι όλα, πριν κλείσουμε ένα λεπτό, εδώ είναι η εφημερίδα της κυβερνήσεως, την οποία έχουμε αυτό το ΦΕΚ το 1945. Αριθμός φίλων, ναι, 315 για να μην λένε ότι ψευδόμεθα στους συμπολίτες μας. Και από εκεί και πέρα, όλα τα επίσημα, τα οποία τα έχω και εγώ στο αρχείο, με τα παραδώσανε τα παιδιά, τα μελέτησα, δεν υπέγραψα, θα το πω μετά και θα εξαπατήσω τους πολίτες μου. Και εδώ υπάρχουν το 2007 οι υπογραφές του κυρίου Υπουργού Οικονομικών Αλογοσκούφη και του νυν Προέδρου Δημοκρατίας κύριου Παπούλια, ο οποίος ζει άνετα στη χώρα μας και ο λαός
δεινοπαθή, να το πω και αυτό, ότι παίρνει το μισθό γύρω στους 26.000 το μήνα και ο λαός δεν έχει να φάει. Εμείς αυτά τα τελειώνουμε όλα. Εγώ να σας ευχαριστήσω για το χρόνο τον οποίο μου διαθέσατε, να απευθυνθώ στους συμπολίτες μου και από εκεί και πέρα όλα θα πάνε καλά την Κυριακή. Καλή δύναμη, καλή επιτυχία, σας ευχόμαστε. Ευχαριστούμε πολύ. Τελειώνουμε εδώ.